Καλησπέρα και χρόνια πολλά και από μένα. Δήμαρχε, προεκλογικά σας άκουσα με τα αυτιά μου ότι τάξατε ότι θα κέψουν ρεύμα, θα ξαναλειτουργήσουν κανονικά και με αντίθετο. Μετά, ένα από τα πρώτα θέματα που έφερατε στο Συμβούλιο, πάλι υποσχεθήκατε ότι κάτι θα κάνετε. Περάσανε 2 χρόνια και μείναμε στο τάφ. Έχω πει επανειλημμένως ότι είναι το μοναδικό ορεινό χωριό με τόσους κατοίκους και μάλιστα ένα μεγάλο σε ηλικία που τα ΚΕΠ είναι το Α και το Ω. Τι κάνετε 2 χρόνια? Ευχαριστούμε κύριε Δήμαρχε, έχετε το λόγο. Λοιπόν, να σας πω την ιστορία για το ΚΕΠ εκεί πάνω. Εκεί ήταν 2 άτομα. Ζητούσαν 2 άτομα. Θεωρήσαμε όταν ανέλαβα εγώ εδώ το Δήμο να αφήσουμε ένα άτομο. Πήραμε την μια κουμπέλα, την φέραμε εδώ κάτω. Γιατί, εντάξει, λέμε 2 άτομα στο ΚΕΠ εκεί, δεν είμαστε. Μετά από πέρυσι νομίζω, ήταν με ειδικές ανάγκες, μια που δεν μας ρώτησε καθόλου αυτή η κοπέλα και σηκώθηκε και έφυγε χωρίς να ρωτήσει τον Δήμαρχο. Δυστυχώς είναι έτσι η αυτοδιοίκηση, να μην ρωτάει ο Δήμαρχος όταν υπάρχουν κάποια άτομα με ειδικές ανάγκες ή η μητέρα ή ο πατέρας ή ο αδερφός, ούτε ρωτάνε τον Δήμαρχο και σηκώνονται και φεύγουν. Και έφεραν 7-8 άτομα μέχρι τώρα, χωρίς να μας ρωτήσουν καθόλου. Και έκαναμε έτσι το πολιτικό σύστημα και από τότε εμείς αυτό που μπορώ να σου πω, κύριε Παπακοσταντίνο, είναι περιμένουμε 3 θέσεις τώρα διοικητικού και μία θέση να την πάμε εκεί. Ναι. Από εδώ δεν μπορούμε να πάμε να πιστεύουμε τώρα κάθε εβδομάδα, κάθε 15 μέρες πηγαίνει ο Περικλής, μαζεύει κάτι αυτά από εκεί, ο Βασιλείου και εγώ μια κουπέλα. Και όχι, αλλά να ξέρετε, εγώ σήμερα που μίλησα λίγο με την ευτυχία, εδώ κάτω μου λέει, δεν υπάρχει πρόβλημα, λέει. Όλα εξυπηρετούνται όμως. Πες το Γιάννη, δεν υπάρχει πρόβλημα εκεί πάνω. Ό,τι αναλαμβάνω εγώ μου λέει, ό,τι είναι το δίνω εγώ από εδώ. Δεν νομίζω να το ξέρει καλύτερα η ευτυχία με τον Περικλή. Υπάρχουν περίληπτες άνθρωποι και άνθρωποι που δεν έχουν σχέση. Συμφωνώ. Έτσι. Με την τεχνολογία και να μπορούσαμε να εξυπηρετούμε. Ναι. Είναι, να ξέρεις, το γραφείο είναι ανοιχτό εκεί, κάθε μέρα είναι οι κοπέλες εκεί. Έτσι, είναι οι κοπέλες εκεί, αλλά με τα άτομα που θα έρθουν, ένα άτομο θα πάει εκεί. Και πιστεύω ότι τις επόμενες μέρες θα έρθουν 3 διοικητικοί. Δηλαδή τώρα μας ήρθαν 5-6 βοήθειες στο σπίτι. Πρέπει να το βρούμε. 3 προσωπικούς. Λοιπόν, και καλοκαίρι θα μας δει πάρα Ως υπάλληλος έχουμε σε εξέλιξη διαδικασία πρόσληψης προσωπικού για το ΚΕΠ. Όμως δεν έρχεται κανένας. Και τώρα είχαμε καλέσει άλλο άτομο, το οποίο χθες μας έστειλε δήλωση ότι δεν αποδέχεται δεν αποδέχεται το περιορισμό της. Οπότε θα τα στείλουμε πάλι πίσω, θα πρέπει να καλέσουμε τον επόμενο και να τον έχουμε πρόβλημα με το να έρθει υπάλληλος για να στελεχώσει το ΚΕΠ. Δεν δέχονται το διορισμό τους. Αυτό δεν γίνεται δικαιώμενο μετά τουλάχιστον 1-2 φορές από το άλλο κάποιον άλλο. δεν κάνουμε αυτό. Δεν γίνει περιοχές πάμε. Πρέπει μια συγκεκριμένη μέρα για να ξέρω πόσο μέρα μπορεί να πάνε. Θα γνωριστούν κάποιες μέρες που θα ξέρω 1-2 μέρες να γίνει ότι αυτές τις μέρες δεν είναι υπάλληλος που θα γνωρίζει. Ναι, σωστό.